δώσουμε τώρα όλους. Έτσι, μην κοιτάς. Dreams. Τι να βγάζουμε πάντα ένα βιντεάκι να κερνάμε. Γιατί είμαστε καθυστερημένοι. Είμαστε καθυστερημένοι και το δηλώνουμε. Χειρόφρονο. Πες με. Χειρόφρονο πάνω στο υγραέριο. Εντάξει, δεν είναι και εκρηκτική ύλη το υγραέριο. Τι κάνεις το μαλάκα. Τι μαλάκα. Κλαίω, θα τα ανεβάσω και κούμα στο μάτω Θεό. Μάτω Θεό στο κούμα θα τα ανεβάσω. Τι είναι μαλάκα. Βάλε μας αέριο! Βάλε μας αέριο! Κλαίω. Τρέλα! Ο καλύτερος. Χαρά μου. Μια δήλωση. Τι δήλωση ρε μαλάκα. Βάλτε μας αέριο! Είσαι ωραίος. Δώσ' μας είναι.